Σήμερα θα κάνουμε ένα παραδοσιακό φαγητό, την κατσιαμάκα. Την κατσιαμάκα την κάνω σαν πρωινό γεύμα και συνήθως τα υλικά είναι 3 κιλά νερό, 1 κιλό καλαμπουκάλιβρο, ένα μπολ πράσα ψιλοτριμμένα, λίγες τσιγαρίδες, αλάτι και πιπέρι, κόκκινο. Ρίχνουμε το αλάτι. Βράζει το νερό, ρίχνουμε και το αλεύρι. Λίγο. Ανακατεύουμε το σύρμα. Να είναι παραπάνω το νερό. Το κατεβάζουμε. Βάζουμε το πράσο και μια κούπα λάδι. Τώρα ανακατεύουμε την κατσιαμάκα.